Έχει τίποτα άλλο? Kingsman. Άψογη περιπετιούλα. Να σου το πω πιο ομά, έτσι όπως το σκέφτηκα. Είναι λίγο σαν ο Ταραντίνο να κάνει σεξ με τον Γκάι Ρίτσι. Μ' αρέσει αυτό που λες, ναι. Και να παίζουν σε role-playing φάση James Bond. Τρελαίνομαι και έχει και λίγο Bourne μέσα. Bourne, πώς το λένε. Όχι τόσο. Όχι. Δεν έχει ξύλο. Όχι. Είναι πολύ. Και το ξύλο είναι ταραντινικό. Υπάρχουν σκηνές που σου θυμίζουν λίγο Kill Bill. Είναι και η γκόμενα, η βοηθός του Samuel Jackson που είναι σαν γκόγκο γιουμπάρι με πόδια λεμιτόμους. Που σηκώνεται και πετάει την γκλωτσιά στον αέρα και κόβει ποδαράκια, χεράκια, κεφάλια και τη βρίσκει. Άρα το τρέιλερ είναι αυτό. Έτσι. Είναι καλύτερο από το τρέιλερ. Και φανταστικά. Είναι απόλαυση. Ναι. Το είδα χθες το βράδυ το τρέιλερ και λέω στην Αναστασία, αυτό θα πάμε να το δούμε. Μου κάνει, όχι. Είναι καλύτερο. Και έχει αίμα. Αυτά είναι. Και βγαίνει και η ωραία ταινία το Leviathan του Αντρέι Σβιάγγιντσεφ. Ναι, το οποίο διεκδικεί το Όσκαρ καλύτερης ξενόγλωσσης ταινίας. Είναι μεταγλωτισμένο. Αυτή τη στιγμή, όχι, μιλάνε ρώσικα. Υπότιτλους. Υπότιτλους. Είναι και τώρα, μεταγλωτισμένο. Και είναι για το συνεφίλ κοινό που λένε, ξέρεις. Ωραία ταινία. Αλλά για αυτούς τους λίγους που θα πάνε στα 9 σινεμά που παίζει στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Δεν είναι δηλαδή 150 κινηματογράφοι, 50 Shades of Grey και τέτοια. Εντάξει, λογικό είναι. Ένα με μία βαμπυρογκόμενα που φοράει μπουρκα στο ασπρόμαυρό του. Για όσους θυμούνται τον Άντια του Μάικλ Αλμερέιντα, λίγο τέτοιο πράγμα. Άσε δεν, αυτά είναι τα δικά μου. Που είναι μια μοναχική βρικολεκίνα που ξεδιψάει τιμωρώντας το αντρικό έγκλημα. Ναι, και είναι το ένα κορίτσι γυρίζει σπίτι μόνο του τη νύχτα. Μην πέσεις μπροστά της. Τέτοια πράγματα. Αυτά έχουμε μόνο. Κοίταξε, έχουμε τσικνοπέμπτη, πριόνια, γαμίσια σε γκρι και τέτοια. Μην τρέπεσαι για το λεξιλόγιο. Όχι, καθόλου δεν τρέπουμε ραδιοτηλεοπτικό. Πυροβολισμούς έχει, αποκεφαλισμούς έχει, βαμπύρια έχει. Give it up, Casey and the Sunshine Band. Θα το θυμόσαστε για πάντα με το Kingsman. Τι ήταν αυτό? Ένα τραγουδάκι. Το τραγουδάκι. Give it up, ένα 80's έτσι, disco pop. Οπότε χορεύουμε, πάμε στο πάρτι. Το ξέρω. Τώρα που το τραγούδησες. Και μετά. Αυτά. Μετά διαφωτίζεις την σύντροφό σου ή οτιδήποτε. Ωραία. Γιατί είναι του διαφωτισμού στις 14. Αυτό ακριβώς. Μπράβο, Ηλία.